Ο Γιωρίκας και η παρέσα, άμον όλα τα σπίτια τη χωρί, είχαν τα κοσάρασα του και εντάμαν με τα κοσάρας και έναν πετινόν. Άμα το πετινάρ το είχαν και τον άμον τα άλλα τα πετινάρια, έτον πολλά πρόστιχον. Και ενώ τι ελάγγευεν κινέτερον τα κοσάρας, ελάγγευεν και τη γειτονίας, και οι γειτόν ερχήνεσαν τα παράπονα. Γιώρικα, τένε να συμμαζεύσα τον την ανήσετε των πετινών, γιατί εμπολά πρόστιχος, είπεν ένας γείτονας. Γιατί γείτονα, δεν πήκεσες, ερωτά τον Γιωρίκας. Ήρθε η κυνηγά και ελαγγεύτε μήτερα τα κοσάρας και αχπαράζατα κι άλλο κι οβάζνε, είπεν ένας γειτόντζα. Καλά λέει Γιωρίκα, κι εγώ παΐδα τον ανέντροπον το εφτάι, είπεν η παρέσα η γαρίτη Γιωρίκα. Έναν ημέραν που εκάθουσαν συνάβλιαν και ετέραν τα κοσάρασα του, λέει η παρέσα στον Γιωρίκαν. Δε βαπέ, αβούτον τον παλαλόν την ανέης, όσα σοπολά το λάγγεμαν, θα έρθει έναν ημέραν και θα ψοφάσει αδυναμίαν και θα κατηβαίνα από πάνω κάρταλον να τρώει τον. Κάποτε και δεν κάμπονσον καιρός, επίασε να τον ο Γιωρίκας και λέει ατόν. Τερέν, μανάχονται μέτερα τα κοσάρας να λαγγεύεις και άλλο μη πάσει χώρας. Ρε ζήλε πήκες μας όλη τη γειτονία και άνα βασατάτερεν και την Ιίας θα ψοφάσα στην αδυναμία και θα κατηβαίνει και θα τρώει ο κάρταλον. Τι πετινού, ατά το είπε να τον ο Γιωρίκας, ας έναν το την εσέβαν και αμάν ας άλλο εξέβαν. Άτος το επίνεν ξανεπίνεν. Έναν ημέραν που εκλώστεν ο Γιωρίκας στο σπίτι, έλεπτον πετινώνα απλωμένον αυκά και από πάνω στον ουρανόν να γυροκλώσκεται ο κάρταλον. Έρθε από πάνω το Γιωρίκας, ελέπε τον σοχάλ το ευρέθεν και αρχινάτον. Κοιμισμένε, λοπούτ, εγώ και νεγάσε μόνον μέτερα. Εσύ, όλια τη γειτονία σπανάγγευες. Α τώρα για πεμεντό έγρηξες. Αρφά το σκατόν και ψόφα. Α τώρα θα κατηβαίνει και ο κάρθαλον και θα τρώξει. Εκείνο την ώρα ο πετινών ανοίγει το έναν το μάτι και λέει ατόν που στου ρεχθά. Φύγον, φύγον, εγώ μάξους εξάπλωσα να κομπώνατον και ατός αν κατηβαίνω, ατόν παθαλαγγεύω.